τα παιδιά μας ξέρουμε ότι μπορούν να πετύχουν πολλά. Σας καλωσορίζουμε σε ένα ακόμη podcast του Γηπέδου Ζωής. Πρωτού ξεκινήσουμε όμως, προτείνω έτσι να πούμε 2 λόγια για το Γήπεδο Ζωής, το οποίο είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός που στόχο έχει να δημιουργήσει τις υποδομές για τα παιδιά που βρίσκονται σε σχολική ηλικία, έτσι ώστε να καταλάβουν τι θέλουν, τι δεν θέλουν, γιατί και αυτό είναι πολύ σημαντικό, και να επενδύσουν πάνω στα χαρίσματά τους, στα ταλέντα τους ή στην κλίση τους. Το Γήπεδο Ζωής ιδρύθηκε με πρωτοβουλία αλλά και ιδρυτική δωρεά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος και ουσιαστικά υλοποιεί το κοινό όραμα τόσο του Προέδρου του Ιδρύματος, του Ανδρέα Δρακόπουλου, όσο και του γνωστού και αγαπητού σε όλους μας Παναγιώτη Γιαννάκη. Σήμερα έχουμε μεγάλη χαρά γιατί έχουμε κοντά μας την Γεωργία Σγιώγου, η οποία είναι διατροφολόγος και διαιτολόγος, και όλοι γνωρίζουμε πια ότι η διατροφή αποτελεί ένα τεράστιο αλλά και πολύ σημαντικό κεφάλαιο στις ζωές όλων. Γεια σας και από μένα. Χαίρομαι πολύ, Δάφνη, που θα τα πούμε παρέα σήμερα για θέματα διατροφής και θα προσπαθήσουμε να λύσουμε όσο γίνεται περισσότερες απορίες που μπορεί να έχουν ο κόσμος. Το κεφάλαιο διατροφή είναι πάρα πολύ σημαντικό και κομβικό στις ζωές όλων. Το θέμα είναι τι ρόλο παίζει η διατροφή στη ζωή μας. Δηλαδή το λέμε, ποια είναι η αξία και η βάση του τελικά. Καταρχάς, η διατροφή παίζει ρόλο από την πρώτη μέρα που γεννιόμαστε. Είτε μέσα από από όσο είμαστε στην κοιλίτσα της μαμάς. Από εκεί ξεκινάει να παίζει ρόλο η διατροφή του ανθρώπου. Στην ουσία, για ποιο λόγο το κάνουμε τόσο θέμα? Γιατί χτίζοντας μια ισορροπημένη διατροφή και καλές διατροφικές συνήθειες, προλαμβάνουμε παθήσεις. Δυστυχώς δεν το συνειδητοποιούμε αρκετά αυτό. Πιο πολύ τη διατροφή την έχουμε στο μυαλό μας, να ρυθμίσουμε την εικόνα μας, το βάρος μας, να χωράμε σε ένα συγκεκριμένο μέγεθος ρούχου. Ενώ στην πραγματικότητα πρέπει να αποδεχτούμε ότι μέσα από τη διατροφή θα αρρωστήσουμε λιγότερο, θα είμαστε πιο δυνατοί, θα είμαστε πιο υγιείς. Αυτό, αν το καταλάβουμε ουσιαστικά, τότε νομίζω ότι όλοι μας θα θέλουμε να τρώμε ισορροπημένα. Πρωτού περάσουμε στο κομμάτι της εμφάνισης, που τελικά νομίζω ότι τον περισσότερο κόσμο δυστυχώς δεν τον νοιάζει η καλή του υγεία όσο η προώθηση μιας καλής εικόνας, που αυτό μπορεί να είναι και εις βάρος της υγείας και του οργανισμού ενός ανθρώπου. Θα ήθελα να σε ρωτήσω, τι ορίζει μια καλή διατροφή? Πάμε να πούμε λοιπόν αυτό το βασικό ερώτημα, το οποίο πολλές φορές και εγώ ψάχνω να δω τι γνωρίζει ο κόσμος γύρω μου και δεν μπορούν να μου το απαντήσουν. Καλή και ισορροπημένη διατροφή σημαίνει ότι όλα χωράνε καταρχάς στην καθημερινότητά μας. Αλλά θέλει να έχουμε μέτρο. Ξεκινάω λοιπόν συζητώντας πρώτα για τα fast food, το γρήγορο φαγητό, που αν μη τι άλλο υπάρχει πολύ συχνά στη ζωή μας, για να απομυθοποιήσουμε το γεγονός ότι είναι απαγορευμένα. Να είναι καλά τα delivery. Ακριβώς. Μας λύνουν και τα χέρια. Δεν απαγορεύεται τίποτα. Όλα χωράνε στη ζωή μας. Αυτό που πρέπει να αποδεχτούμε είναι το μέτρο, το πόσο συχνά χωράνε και σε τι ποσότητα. Άρα λοιπόν το να φάμε κάτι απ' έξω επιτρέπεται, αλλά δεν είναι ιδανικό να είναι το κάθε μέρα. Και αν θα φάμε πιο συχνά, τότε θα πρέπει να προσέξουμε τι διαλέγουμε. Πάμε στα βασικά όμως. Τι σημαίνει λοιπόν ισορροπημένη διατροφή? Σημαίνει τι? Τρώω καθημερινά λαχανικά και φρούτα. Καθημερινά. Τρώω 1 με 2 φορές τη βδομάδα όσπρια. Τρώω 1 με 2 φορές τη βδομάδα λευκό κρέας και 1 με 2 φορές τη βδομάδα θαλασσινά. Το κόκκινο κρέας φυσικά και χωράει και δεν το δαιμονοποιούμε, αλλά θα πρέπει να προσέξουμε να μην είναι τόσο συχνά τα αλλαντικά, να είναι το κρέας το κανονικό που μαγειρεύουμε ή κάτι σε ψητό. Άρα λοιπόν κρατάμε αυτό το κομμάτι. Αποφεύγουμε τα τηγανιτά. Είτε μας αρέσει είτε όχι, δυστυχώς το να μαγειρεύουμε το φαγητό μας μέσα σε λάδι και πολλές φορές κακής ποιότητας όταν το παραγγείλουμε απ' έξω δεν είναι υγιεινό. Το να πίνουμε νερό, πολύ σημαντικό, το αφήνουμε πίσω. Παρότι όλοι ξέρουμε ότι είναι σημαντική η ενυδάτωση του οργανισμού μας, δεν το πράττουμε όλοι. Πάρα πολύ σημαντικό. Φυσικά να πούμε ότι νερό παίρνουμε μέσα και από τα υγρά που καταναλώνουμε, δηλαδή ένα τσάι, ένα ρόφημα. Ακόμη και το γάλα αποτελεί πηγή ενυδάτωσης για το σώμα μας, αλλά δεν το έχουμε στο μυαλό μας ότι το νερό είναι τόσο σημαντικό. Ούτε μπορείς να το μετράσεις, με τους άπειρους καφέδες που μπορεί να έχεις πιει κατά τη διάρκεια της ημέρας. Όχι, βέβαια, και να πούμε ότι ο καφές, επειδή είναι και διουρητικός, το προσμετράμε μεν στα υγρά. Πάει προς την αφυδάτωση όμως. Ναι. Δηλαδή θέλει ένα μέτρο και εκεί. Γι' αυτό και πάντα στους καφέδες δίνουν και το μπουκαλάκι μαζί στα καταστήματα. Ναι.
το έχουν συνδυάσει, οπότε να μας φέρουν μια ισορροπία ακόμη και αυτό. Αποδεχτείτε λοιπόν τα μπουκαλάκια που σας δίνουν με τον καφέ και πιείτε τα. Είναι win some, lose some γι' αυτό με τον καφέ. Ακριβώς. Επίσης, να πούμε ότι για όσους έχουν επιλέξει τη vegan διαδρομή ή για όσους έχουν δυσανεξία σε κάποια από αυτά που πρέπει να τρώμε, δηλαδή όσπρια ή λαχανικά, μπορεί εμένα να με πρίζουν, να μου δημιουργούν κολικούς. Προφανώς συμβουλευόμαστε τον διατροφολόγο μας. Εννοείται, και γι' αυτό και δεν υπάρχει πανάκια για όλους. Υπάρχουν γενικές οδηγίες για το μέσο όρο του πληθυσμού και από εκεί και πέρα ο καθένας, επειδή διαφέρει και έχει άλλες ανάγκες, προσαρμόζουμε στον καθένα τις διατροφικές του προτιμήσεις. Πάντα με στόχο να είναι υγιής και να καλύπτεται σε θρεπτικά συστατικά. Πώς προσμετράτε, αλήθεια, η καλή και σωστή υγεία ενός οργανισμού? Διότι αυτό δεν είναι υποκειμενικό. Υπάρχουν επιστημονικές μελέτες, υπάρχουν επιστήμονες από πίσω. Ακριβώς αυτό. Πρέπει να αποδεχτούμε λοιπόν και την επιστήμη. Ξεκινώ από αυτό, γιατί καμιά φορά ακούμε πράγματα, διαβάζουμε και νομίζουμε ότι εμείς ξέρουμε καλύτερα. Άρα λοιπόν πάμε να αποδεχτούμε το επιστημονικό κομμάτι. Τι σημαίνει είμαι υγιής? Αρχικά ξεκινάμε και βλέπουμε απλά καθημερινά πράγματα. Δεν αρρωσταίνω συχνά, ή αν αρρωστήσω μια ίωση την προσπεράω σε 3-4 μέρες, που αυτό είναι το φυσιολογικό για να αναρρώσουμε. Έχουμε το χρώμα του δέρματός μας να είναι ροδαλό, όσο και αν ακούγεται περίεργο. Για παράδειγμα, αν έχουμε χαμηλά επίπεδα σιδήρου, μπορεί να έχουμε μια πιο ανοιχτόχρωμη εκδοχή του δέρματος, το οποίο δεν είναι υγιές. Το καταλαβαίνουμε από την όψη. Ή αν έχουμε προβλήματα με τους νεφρούς μας, μπορεί να έχουμε μαύρους κύκλους κάτω από τα μάτια. Άρα λοιπόν, μια αξιολόγηση που γίνεται από έναν ειδικό, ή ο γιατρός, ή ο διαιτολόγος μας, ή ο διατροφολόγος μας, κοιτάει και το εξωτερικό μας κομμάτι. Όχι στο πόσα κιλά είμαστε μόνο, αλλά στο τι δείγματα παίρνει από την εικόνα μας, από τα οστά μας, από το πόσο έντονα φαίνονται μέσα από το δέρμα. Γιατί αν έχουμε μια οστική εμφάνιση, σημαίνει ότι έχουμε λίγο λίπος κάτω από το δέρμα. Άρα και αυτό μπορεί να είναι ένα δείγμα αν είμαστε υγιείς ή όχι. Και πάμε μετά στο επιστημονικό κομμάτι πάλι της διαχείρισης του βάρους, το οποίο εκεί υπάρχουν έρευνες που δείχνουν ότι είμαστε υγιείς οι γυναίκες όταν έχουμε 18 με 25% λίπος, έως 28% το πολύ, και στους άντρες από 10 έως 20%. Και ιδανικά δεν θέλουμε να πιάνουμε τα πάνω όρια, προσπαθούμε να είμαστε στο μέσο όρο για να έχουμε το περιθώριο να αποκλίνουμε είτε προς τα κάτω είτε προς τα πάνω. Αυτό είναι το φυσιολογικό και πρέπει να το αποδεχτούμε, και το λέω αυτό γιατί κάμια φορά ο άνθρωπος αγαπάει τα ακραία πράγματα, ή το πολύ αδύνατο ή το πολύ πάνω από τα πάνω όρια, το πολύ υπέρβαρο. Ναι, αποδεχόμαστε τα πάντα, αλλά επιδιώκουμε το φυσιολογικό. Γι' αυτό και υπάρχει επιστήμη να μας θέσει κάποια όρια. Και αυτά τα όρια τα θέτει πώς? Κάνοντας έρευνας και βλέποντας το μέσο όρο του πληθυσμού, σε ποια ποσοστά λίπους είναι πιο υγιής και ανταποκρίνεται στην καθημερινότητά του καλύτερα. Δηλαδή, το καλύτερο είναι αυτό που είπαμε: να μην αρρωσταίνουμε συχνά, να έχουμε καλές βιοχημικές εξετάσεις, να μην έχουμε προβλήματα με τα αγγεία μας, να μην έχουμε υπέρταση. Να μην αισθανόμαστε κόπωση. Να μην αισθανόμαστε κόπωση, πολύ βασικό. Εγώ λίγο, άμα χάσω 2-3 κιλά, κατευθείαν μετά το επόμενο διάστημα νιώθω κούραση πιο εύκολα. Γιατί το σώμα μου νιώθει ότι δεν ανταποκρίνεται εκεί καλά. Και επίσης είσαι και πιο ευάλωτος όσο ό,τι αφορά κρυολογήματα. Παθήσεις, κρυολογήματα, βέβαια, τα πάντα. Ένα άλλο δείγμα, παράδειγμα, έχουμε πολύ κρύα χέρια και πόδια. Εντάξει, είναι από τη φύση σε κάποιους ανθρώπους, αλλά μπορεί να αποτελεί και δείγμα ότι δεν φτάνει καλά το αίμα στα αγγεία των δαχτύλων. Σωστό. Και αυτό πρέπει να το δούμε. Άρα λοιπόν δεν κοιτάμε μόνο πώς φαινόμαστε, κοιτάμε και πώς νιώθουμε εμείς στην καθημερινότητά μας. Επομένως όλα αυτά είναι δείγματα που σχετίζονται με τη διατροφή. Μάλιστα, δηλαδή θα φύγουμε από αυτό το podcast και θα έχουμε έτσι ένα παραπεμπτικό με 1000 εξετάσεις. Για να πάμε να τις κάνουμε. Όχι, αλλά πρέπει να εξεταζόμαστε. Πρέπει να πηγαίνουμε στο διατροφολόγο μας, πρέπει να κάνουμε τις αιματολογικές μας. Πρέπει πολλά. Καλό είναι. Σε μικρές Γιατί ηλικίες... το θέμα, με συγχωρείς, δεν είναι να φτάσουμε ένα στόχο. Είναι και να τον συντηρήσουμε και να είναι βιώσιμο. Πολύ σωστό. Γιατί ο περισσότερος κόσμος τι κάνει? Κάνει αυτές τις δίαιτες αστραπή, οι οποίες θα έπρεπε να έχουν καταργηθεί δυστυχώς από το Παγκόσμιο Λεξιλόγιο, αλλά παρόλα αυτά είμαστε πολύ πίσω από αυτό και το βλέπουμε γιατί το προάγουν τα media. Πολύ έντονα. Αυτό που λες για τις δίαιτες αστραπή. Καταρχάς να πούμε, εγώ νευριάζω καμιά φορά και στεναχωριέμαι που δαιμονοποιούμε τη λέξη δίαιτα. Άμα κοιτάξουμε στο λεξικό, λέξη δίαιτα σημαίνει ό,τι κάνουμε στην καθημερινότητά μας. Από τον τρόπο που τρώμε μέχρι τον τρόπο που ντυνόμαστε. Ανήκει
ανήκει στη λέξη δίαιτα. Και ξαφνικά ζούμε μια εποχή που η λέξη δίαιτα έχει μπει στη μαύρη λίστα και έχουμε βγάλει στον αέρα τη λέξη διατροφή. Αλλά αυτά τα δύο τελικά καταλήγουν να είναι το ίδιο πράγμα. Θέλει λοιπόν προσοχή στην καθημερινότητά μας σε όλες τις εκφάνσεις, με στόχο να είμαστε υγιείς και όχι να είμαστε όμορφοι. Και αυτό το λέω γιατί ζούμε στην εποχή της εικόνας και πολλές φορές ακόμη και οι γονείς δημιουργούν μια άσχημη κατάσταση στην ψυχολογία των παιδιών. Μπορεί να μου έρθουν γονείς σε μένα να με συμβουλευτούν για τη διατροφή του παιδιού και οι ίδιοι οι γονείς να μου πούνε «Αχ, έλα να κάνουμε λίγο γρήγορα να χάσει τα κιλά, γιατί θέλει να μπει σε ένα μικρότερο παντελόνι». Δηλαδή, σου έχει τύχει τέτοια περίπτωση? Βέβαια. Φεύγουν από το κομμάτι του να είναι υγιές το παιδί μου, να νιώθει καλά με το σώμα του, γιατί και αυτό είναι κομμάτι της ψυχοσύνθεσής μας, αλλά το βασικότερο είναι να μην έχει προβλήματα υγείας αργότερα. Και αυτό που προβάλλουν οι ίδιοι οι γονείς είναι την εικόνα. Γενικά έχουμε μια τάση πλέον να τα κάνουμε όλα πάρα πολύ γρήγορα και όχι σωστά. Μας νοιάζει το γρήγορα, αλλά όχι το σωστό. Προτού πιάσουμε το κομμάτι αυτό των παιδιών και των γονιών, θα ήθελα να μας πεις αν υπάρχει, απλά να μας την ορίσεις, μια σωστή βάση για τη διατροφή των παιδιών. Προφανώς και υπάρχει και ισχύει ότι και για τους ενήλικες. Αλλά εδώ θέλω να τονίσω το εξής, ότι η σωστή βάση διατροφικά στα παιδιά χτίζεται μέσα από εμάς. Άρα επειδή τα παιδιά μεγαλώνουν μιμούμενα τους γονείς, αν εμείς θα φάμε λαχανικά, θα φάει και το παιδί. Μπορεί να μας βγάλει αντίδραση, δεν θέλω, δεν μ' αρέσει, αλλά επειδή στο μυαλό του περνάει ότι τρώω λαχανικά και τρώω σε καθημερινή βάση, θα το χτίσει σαν συνήθεια και θα το κάνει. Αν εμείς φάμε τα φρούτα, θα τα φάνε και τα παιδιά. Αν εμείς φάμε το ψάρι, τη σαρδελίτσα που μπορεί να μας μυρίζει οτιδήποτε, που είναι το καλύτερο ψάρι, θα το φάει και το παιδί. Άρα λοιπόν να πούμε ότι μέσα από εμάς θα χτίσουμε τις διατροφικές συνήθειες για το παιδί μας. Και ναι, η βάση είναι αυτή που είπαμε. Στο παιδί μας θα προσφέρουμε καθημερινά φρούτα. Τη μία θα το αφήσει, τη δεύτερη φορά θα το αφήσει, την τρίτη θα το φάει όμως. Θα το αφήσουμε να πεινάσει, όχι να λιμοκτονήσει, και δεν θα του προσφέρουμε ξεχωριστό φαγητό. Έχουμε κάνει τα όσπρια που είναι για όλη την οικογένεια και θα αρχίσει το παιδί να μας λέει «Δεν μ' αρέσει, δεν το θέλω, δεν θέλω να το φάω». Αυτό είναι το φαγητό. Πιάνουμε το πιάτο του, το μαζεύουμε. Όταν αποφασίσεις να φας, θα φας αυτό το φαγητό που είναι της οικογένειας. Γιατί αν εμείς πάμε και του κάνουμε την ομελέτα ή του κάνουμε το τοστάκι εκείνη την ώρα, είναι σαν να του πούμε ότι θα φας αυτό που σου αρέσει. Και θα του χτίσουμε μια ιδιαιτερότητα στο φαγητό, που εκείνη την ώρα μπορεί εμείς να νιώσουμε ανακούφιση γιατί λέμε το παιδί έφαγε τελικά, αλλά μακροπρόθεσμα του κάνουμε κακό, γιατί δεν το βοηθάμε να έχει ποικιλία διατροφική στη ζωή του και να είναι υγιές. Άρα, για τη δικιά μας ασφάλεια πάμε και χτίζουμε μια άσχημη συνήθεια στο παιδί και γίνεται αυτό που στα αγγλικά λένε picky eater, δηλαδή επιλεκτικό φαγητό. Δεν το θέλουμε αυτό. Θέλουμε να χτίσουμε καλές διατροφικές συνήθειες σε ένα παιδί και το καλέ σημαίνει να τρώει απ' όλα. Δεν λέμε να έχει κάποια αλλεργία και να μην πρέπει να φάει κάτι. Προφανώς. Αλίμονο. Ναι, γιατί καμιά φορά μέσα σε αυτό το παιχνίδι μπορεί να μην ξέρουμε ότι υπάρχει μια αλλεργία, να αρχίσει το παιδί να μας λέει με τρώει ο λαιμός μου και εγώ με αυτά και να νομίζουμε ότι κάνει ιδιοτροπίες. Είναι ίσως ένα δείγμα αλλεργίας, δεν θα επιμένουμε σε όλα, αλλά γενικά προσπαθούμε να μην κάνουμε ιδιαιτερότητα στο φαγητό. Άρα και αυτό σαν συμπεριφορά μας οδηγεί σε ισορροπημένες διατροφικές συνήθειες. Προσπαθούμε στο σπίτι να έχουμε το καλάθι με τα φρούτα, να μπορεί το παιδί μόνο του να πάει στο καλάθι με τα φρούτα και όχι στο καλάθι που έχει τα μπισκότα. Και ναι, χωράνε τα μπισκότα στην καθημερινότητα ενός παιδιού και θα πρέπει να προσπαθήσουμε να χτίσουμε στο μυαλό του παιδιού ότι θα φάω γλυκό, αλλά δεν θα το φάω κάθε μέρα, θα το φάω μία φορά τη βδομάδα. Άρα πρέπει να τίθονται όρια. Δηλαδή να μην υπάρχει αυτή η πλήρης ελευθερία. Όχι πλήρης ελευθερία και όχι πλήρης απαγόρευση. Γιατί όπως είπαμε, τα δύο ακραία θα μας οδηγήσουν σε ακραία αποτελέσματα. Όλα επιτρέπονται, ορίζουμε εμείς τη συχνότητα τουλάχιστον μέχρι μια ηλικία που βλέπουμε ότι μας παίρνει, γιατί μεγαλώνοντας αρχίζουν να έχουν παρέες, έχουν ίσως εξόδους, οπότε εκεί δεν θα έχουμε τον έλεγχο. Αλλά εκεί που μπορούμε να τον έχουμε τον έλεγχο, θα τον έχουμε. Καμιά φορά μου λένε οι γονείς, οι γιαγιάδες, μου λέει, μα είναι παιδάκι, δεν πρέπει να φάει ένα γλυκό. Και εγώ απαντάω, αν πάμε με το πρέπει, ίσως δεν θα έπρεπε να φάμε ποτέ γλυκό. Αν πάμε με το κομμάτι, για θέμα υγείας εννοώ πάντα, έτσι. Αν πάμε με το κομμάτι ότι είμαστε άνθρωποι και ζούμε σε ένα κοινωνικό σύνολο, αφού θα πάει σε πάρτι, θα πάει σε γιορτές, θα το φάει και το γλυκό. Γιατί πρέπει να το έχουμε κι εμείς στο σπίτι.
Άρα, στα παιδιά ηλικίας, ας πούμε, έτσι 14-15 που θα βγουν με τους φίλους, θα πάνε ένα σινεμά, βρε παιδί μου, θα λιμπιστούν ένα μπέργκερ, θα το λιμπιστούν. Θα το λιμπιστούν και θα το φάνε κιόλας. Άρα, μπορεί οτιδήποτε να γίνεται σαφώς με μέτρο, για να μην στερούμαστε. Αλλά από την άλλη, νομίζω ότι η λέξη κλειδί είναι η ισορροπία και στο όχι κάθε μέρα. Ειδικά σε ό,τι αφορά, ας πούμε, έτσι, τροφές που μπορεί να μην είναι και ιδιαίτερα ευεργετικές, ας πούμε, για τον οργανισμό. Βρε, παιδί μου, η μαμά σε αυτό το σπίτι δουλεύει πάρα πολύ. Και δεν μπορεί να πει στο παιδί της, όχι, μην βγεις να πας σινεμά, θα τη φάει την πατάτα τη γανιτή έξω. Θα τη φάει έξω. Αλλά ας τη φάει μία φορά τη βδομάδα. Δεν χρειάζεται όταν θα πάρουμε εμείς απ' έξω κάτι. Γιατί, όπως είπες και εσύ, όταν η μαμά δουλεύει, γιατί δυστυχώς ή ευτυχώς. Ακόμη και σήμερα, κυρίως η μαμά θα φροντίσει το φαγητό του σπιτιού ή μια γιαγιά, δοξασμένες οι γιαγιάδες στην Ελλάδα. Θα πρέπει να προσέξουμε τι θα παραγγείλουμε τις υπόλοιπες μέρες. Πολλές φορές, όντως, υπάρχουν ζευγάρια που μου λένε: ξέρεις, το βράδυ, επειδή είμαστε κουρασμένοι, θα παραγγείλουμε απ' έξω. Πολύ ωραία. Αν αυτό λοιπόν συμβαίνει πάνω από μια φορά τη βδομάδα, θα πρέπει από τον κατάλογο που θα έχουμε μπροστά μας να κάνουμε τη σωστή επιλογή. Και σωστή επιλογή σημαίνει τι? Θα φάω ένα ψητό φαγητό που να μην έχει στο πλάι πολλές σάλτσες, να μην είναι τηγανιτό. Θα πάρω και μια σαλάτα και αν δεν πάρω την έτοιμη απ' έξω, ας πάρω τουλάχιστον τα έτοιμα σακουλάκια, τα πλημμένα, να έχω 2-3 στο ψυγείο. Αυτά που μας έχουν λύσει τα χέρια. Ακριβώς. Θα πάρω το κατεψυγμένο λαχανικό, το μπρόκολο και το κουνουπίδι, το βρίσκουμε σε σακουλάκια κατεψυγμένα, που δεν μας απασχολεί το πότε θα λήξει, ούτε θα πάει χαμένο και θα το βγάλουμε και σε 5 λεπτά θα έχουμε μια σαλάτα. Δηλαδή μέχρι να μας φέρουν το φαγητό, το delivery απ' έξω. Θα τσιμπάμε τα μαρουλάκια μας, τα έτσι μας. Θα είναι έτοιμοι. Άρα λοιπόν αυτά, αν τα βάλουμε σε ένα πρόγραμμα, γιατί το δύσκολο είναι η οργάνωση καμιά φορά. Δηλαδή έρχονται και μου λένε: αν έχω ένα πρόγραμμα μπροστά μου, ξέρω τι να παραγγείλω ή τι να πάρω απ' έξω ή τι να ψωνίσω. Άρα λοιπόν, αν έχουμε στο μυαλό μας ότι παιδιά, κάθε μέρα πρέπει να υπάρχει λαχανικό στο τραπέζι, θα φροντίσουμε να έχουμε 3-4 σακουλάκια στο ψυγείο κατεψυγμένα λαχανικά, 3-4 φρέσκες σαλάτες, σακουλάκια πάλι, στο έτοιμα τα πλημμένα. Καμιά φορά μου λένε: έχουν θρεπτικά συστατικά τα συσκευασμένα έτσι? Καταρχάς έχουν σίγουρα περισσότερα από το να μην φάμε καθόλου. Ξεκινάμε με το βασικό και να μην έχουμε τα λαχανικά στη ζωή μας σαν συνήθεια. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι ναι, πιθανόν ένα συσκευασμένο τρόφιμο ίσως να αλλοιώνεται σε έναν βαθμό, αλλά σίγουρα είναι τέτοια η τεχνοτροπία πλέον στη συσκευασία τροφίμων που δεν έχουμε τόσο μεγάλη αλλίωση. Το ίδιο και για τα φρούτα. Εγώ πολλές φορές στην κατάψυξη έχω έτοιμα κατεψυγμένα φρούτα σακουλάκια και το καλοκαίρι. Κομμένα εννοείς? Έτοιμα κομμένα, ακριβώς. Και εγώ φροντίζω να βάλω στην κατάψυξη, για παράδειγμα, μια μπανάνα που πάει να μαυρίσει και ξέρω ότι μπορεί να μην τη φάμε άμεσα, καθάρισμα, κόψιμο, κατάψυξη. Είναι αυτοματοποιημένο αυτό. Πιπεριές, που και αυτές θέλω να τις έχω για το μαγείρεμα έτοιμες για να κάνω μια κόκκινη σάλτσα, ας πούμε, για ζυμαρικά. Τυποποιημένα στην κατάψυξη ή εγώ τα τιμάζω και τα βάζω και όταν είμαι στο βιαστικό που λέμε, θα βγάλω τη σάλτσα, θα ρίξω και τις πιπεριές στην κατσαρόλα και έχω μια πολύ ωραία σάλτσα. Άρα λοιπόν, λίγο μια οργάνωση θα μας οδηγήσει στο να έχουμε καλές διατροφικές συνήθειες. Εσύ μάλιστα είσαι και ένα πρότυπο, ας πούμε, γυναίκας, διότι είσαι εργαζόμενη, είσαι μαμά και είσαι και γυναίκα και είσαι και σύζυγος. Θέλω να πω ότι το βαρύ σου πρόγραμμα μπορείς και να το δείξεις στην εφαρμογή του, κατάλαβες τι λέω. Είναι πολύ διαφορετικό να μιλήσω εγώ που δεν έχω παιδιά, άρα έχω να σκεφτώ μόνο τον εαυτό μου και μπορώ να φτιάξω από μια σαλάτα που να πετάξω μέσα το αβοκάντο, την πιπεριά, το κοτόπουλο και να πω ωραία τα χόλα. Και είναι πολύ διαφορετικό να πρέπει να μεριμνήσω τόσο για τα παιδιά μου, όσο και για τον σύντροφο ή τον σύζυγο με τον οποίο, ξέρεις, μοιραζόμαστε το σπίτι, το ψυγείο και τη ζωή. Είναι γεγονός αυτό που λες, γιατί πόσο μάλλον όταν υπάρχουν παιδιά, θα πρέπει να υπάρχει ένας προγραμματισμός και να μην ξυπνάμε κάθε μέρα και να λέμε τι να μαγειρέψω σήμερα. Ακόμη και αν δεν έχουμε διαιτολόγιο από διαιτολόγο ή διατροφολόγο, το να κάτσουμε και να γράψουμε εμείς στις μέρες της εβδομάδας τι θα μαγειρέψουμε, θα μας λύσει τα χέρια, γιατί καμιά φορά στο να ψάξω τι θα κάνω αύριο, τελικά καταλήγω να κάνω το πιο εύκολο ή να πάρω απ' έξω πιο εύκολα να παραγγείλουμε και πιθανόν το να παραγγείλω απ' έξω δεν θα είναι η πιο υγιεινή εκδοχή ενός φαγητού. Βέβαια, να πούμε προς υπεράσπιση, ας πούμε, των κουζινών εδώ στη χώρα μας, ότι έχουν ανθίσει πάρα πολύ, ενώ ότι υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές, υγιεινές επιλογές πια, γιατί όλοι ξέρουν ότι τα προσέχουμε, γιατί έχει μπει στο υποσυνείδητο η διατροφή μας. Έχει μπει και υπάρχει οργάνωση, όπως λες, και μας προσφέρεται το υγιεινό ακόμη και απ' έξω
έξω. Γι' αυτό και εγώ καμιά φορά λέω, μου λένε, ξέρεις, θα φάω κάθε μέρα απ' έξω. Ωραία, δεν είναι δικαιολογία να μην φάμε σωστά. Υπάρχουν επιλογές. Υπάρχει το delivery, το έτοιμο ψάρι ψητό και πάντα μπαίνουν και τα λαχανικά μαζί. Υπάρχει το έτοιμο το ψημένο το κρέας. Υπάρχουν μαγειρευτά, αν και εγώ στα μαγειρευτά η αλήθεια είναι από μαγειρία, τα αποφεύγω γιατί δεν ξέρεις την πρώτη ύλη, εννοώ το ελαιόλαδο ή τι μπαχαρικό θα μπει μέσα, οπότε αυτά προτιμώ να τα κάνω στο σπίτι. Αν θα πάρω κάτι απ' έξω, θα είναι ένα ψημένο κρέας ή ψαρικό ή και κάποια σαλάτα που βάζουν συνοδευτικό, αυτά τα διαλέγω. Αλλά αυτό που είπαμε, αν θα πάρουμε συχνά απ' έξω φαγητό, θα πρέπει να μεριμνήσουμε να είναι σωστά μαγειρεμένο. Υπάρχουν κάποια τρόφιμα όπως τα ριζότα, τα ζυμαρικά, οι πίτσες κλπ. Που δεν αποτελούν ανθυγιεινό μεν φαγητό, αν θα το φάμε μια φορά τη βδομάδα. Αλλά επειδή αν θα το πάρουμε απ' έξω συνήθως δεν μαγειρεύονται με καλές οδηγίες διατροφής, δεν είναι ίσως η καλύτερη επιλογή να πάρουμε κάθε μέρα ζυμαρικά απ' έξω ή το ριζότο, γιατί θα μπει βούτυρο, θα μπουν κορεσμένα λιπαρά, θα μπουν κρέμες γάλακτος. Λοιπόν, άκουσα να δεις. Ας πάμε σε ένα αληθινό παράδειγμα. Ναι. Τις προάλλες λοιπόν είχα ένα πάρα πολύ βαρύ πρόγραμμα. Τι μας κάνει ευτυχισμένους ο υδατάνθρακας φυσικά. Και λέω, θα παραγγείλω τα μακαρονάκια μου, λέω απ' έξω, φανταστικά. Κοιτούσα εκεί τους καταλόγους, σκέφτηκα τη Γεωργία. Λέω, μα δεν ξέρω πώς μαγειρεύονται, δεν τα φτιάχνω μόνη μου. Οπότε τα ζύγισα, εκεί 200 γραμμάρια μακαρονάκια ολικής, πένες. Έβαλα μέσα το τυρί μου, το ωραίο αυτό που μου αρέσει. Έβαλα μέσα το αβοκάντο μου, τα ντοματίνια μου και ορίστε. Θέλω να πω ότι δεν είναι κάτι δύσκολο. Όχι. Είχες τα υλικά όμως. Άρα ήσουν οργανωμένη. Ναι, γιατί το έχω δουλέψει το κομμάτι της διατροφής. Μπράβο. Το έχω Αυτό δουλέψει. είναι. Δηλαδή δεν έρχεται από τη μια μέρα στην άλλη. Γι' αυτό και στα παιδιά μας φροντίζουμε από την παιδική τους ηλικία να τα πάρουμε μαζί στο σούπερ μάρκετ και να δούνε ποιο τυρί θα πάρουμε, ποιο γαλακτοκομικό διαλέγουμε για να χτίσουν μια ισορροπημένη διατροφική συνήθεια. Δεν περιμένουμε να πάνε 18-19 που θα πάνε φοιτητές και να πούν μαμά, τι θα πάρω από το σούπερ μάρκετ, ποιο είναι εκείνο που παίρνεις. Θα τα πάρουμε μαζί μας, θα τα βάλουμε στο παιχνίδι, θα δουν ότι θα πάρω λαχανικά, θα δουν ότι θα πάρω το φρούτο μου και βλέπουνε με τι γεμίζει το καρότσι και αυτό θα κάνουν αργότερα και αυτά στο δικό τους καρότσι. Τι ακούς από τους γονείς που έρχονται σε σένα και σε προσεγγίζουν με στόχο να διαμορφώσουν τη διατροφή των παιδιών τους? Ποιοι είναι οι προβληματισμοί τους? Τι τους ανησυχεί? Τώρα, αυτό είναι μεγάλη συζήτηση. Όπως είπαμε, οι γονείς είναι αυτοί που ευθύνονται για τις διατροφικές συνήθειες των παιδιών. Είτε για καλό, είτε για κακό. Ακριβώς. Δυστυχώς, οι περισσότεροι έρχονται και μου ζητάνε να χάσουν κιλά τα παιδιά. Και λέω δυστυχώς γιατί. Ναι, μπορεί το παιδί να μην είναι στις καμπύλες σε σωστά σημεία, οπότε να πρέπει να χάσει, αλλά δεν θα προβάλλουν το κομμάτι να χάσει κιλά για να είναι υγιές. Να χάσει κιλά για να μπει σε μικρότερο μέγεθος τζιν, για να μην ακούει σχόλια στο σχολείο, που εντάξει το καταλαβαίνω γιατί υπάρχει και ο σχολιασμός, ο σχολικός, έχεις παραπάνω κιλά, έχεις το ένα, έχεις το άλλο, οπότε είναι κομμάτι της ψυχοσύνθεσης ενός παιδιού. Αλλά σπανίως μπροστά στο παιδί δεν θα μου πούνε, ξέρεις, πρέπει να ρυθμίσει το βάρος για να είναι υγιές αργότερα. Δεν το έχω ακούσει αυτό ποτέ. Ωραία, κάτσε, γιατί μου προκύπτουν δύο απορίες. Όταν έρχεται ο γονιός, έρχεται με το παιδί? Καταρχάς, όταν εγώ αναλαμβάνω παιδιά, πάντα πρέπει να είναι και ο γονέας μαζί, ακόμη και όταν είναι σε μια εφηβική ηλικία. Εγώ το ζητάω. Άρα, βρε Γεωργία μου, έρχομαι εγώ με το παιδί μου και σου λέω ότι πρέπει να χάσει κιλά. Επειδή σου έχουν τύχει, από ό,τι καταλαβαίνω, πολλά τέτοια περιστατικά. Εσύ κρίνεις ότι το παιδί πρέπει να χάσει κιλά ή είναι στο μυαλό του γονιού? Εκεί έρχεται η δικιά μου δουλειά να κρίνω αν το παιδί όντως πρέπει να χάσει κιλά. Και αν πρέπει να χάσει, ποια πρέπει να είναι αυτά τα κιλά που να χάσει, γιατί μπορεί ο γονέας να προβάλλει και ένα πολύ αδύνατο πρότυπο και να μην πρέπει το παιδί να φτάσει εκεί. Τα περισσότερα παιδάκια, δηλαδή, όταν κάποιος γονέας αναλαμβάνει να φέρει το παιδί και να συζητήσουμε για τη διατροφή του, όντως μπορεί να έχουν κάποια κιλά να χάσουν. Πόσες φορές έχει τύχει να μου λένε να χάσει γρήγορα, γιατί αλλιώς θα βαρεθεί. Για τι ηλικίες μιλάμε? Μιλάμε για 14-15 συνήθως κορίτσια. Κρατήστε το αυτό. Όχι ότι δεν υπάρχουν και αγοράκια με παραπάνω κιλά, αλλά το κομμάτι να χάσει γρήγορα γιατί θα βαρεθεί, το έχω ακούσει μπορεί και καθόλου για μαμάδες από αγόρια, για μαμάδες κοριτσιών. Λέω εντάξει, προφανώς να ρυθμίσει το βάρος για να είναι υγιές πρώτα, αλίμονο, και μετά ναι, να νιώσει και άνετα με το σώμα ή να νιώσει άνετα με το σώμα γρήγορα, αλλά πάντα με στόχο την υγεία.
Δεν μπορούμε σε ένα παιδάκι να θέλουμε να έχει παραπάνω κιλά. Καταρχάς, όταν ένα παιδί έχει παραπάνω κιλά, σημαίνει ότι διατροφικά δεν πάει κάτι καλά στις συνήθειες. Οπότε ξεκινάμε με το βασικό. Έχει τύχει να είναι οι γονείς ή ο ένας από τους δύο γονείς πολύ καλά διατροφικά και σωματικά, και αυτό το βλέπουμε με βάση μετρήσεις που μπορεί να έχουν γίνει, και το παιδάκι να μην είναι σε καλό δρόμο, αν μπορούμε να το πούμε έτσι. Πάλι μέσα από το γονέα θα γίνει η αλλαγή. Η ρύθμιση. Σε ανήλικα παιδιά λοιπόν, πάντα ζητάμε να είναι και ο γονέας μαζί στις συνεδρίες, γιατί οι αλλαγές θα έρθουν μέσα από το γονέα. Το παιδί δεν έχει το πορτοφόλι, δεν θα πάει ποτέ μόνο του στο σούπερ μάρκετ. Και τη γνώση πολλές φορές. Δεν θα πάει μόνο του λοιπόν στο σούπερ μάρκετ, θα πάει η μαμά, θα πάει ο μπαμπάς. Άρα το τι μπαίνει τελικώς στο πιάτο του παιδιού είναι ευθύνη του γονέα. Και το αν έχει παραπάνω κιλά ή λιγότερα είναι πάλι ευθύνη του γονέα. Υπήρξε έτσι κάποια περίπτωση που σε εξέπληξε όσον αφορά την νοοτροπία ενός γονιού που σε προσέγγισε, και θέλω να μου πεις επίσης αν έχεις αρνηθεί να αναλάβεις κάποια περίπτωση, διότι αυτό που άκουγες ήξερες ότι δεν μπορείς να το σώσεις με κάποιο τρόπο. Είναι στο μυαλό του γονιού έτσι βαλμένο και δοσμένο, που ό,τι και να κάνεις εσύ διαφορά δεν θα κάνει. Λοιπόν, μου έρχονται δύο περιπτώσεις στο μυαλό. Το ένα είναι μια μαμά για ένα κοριτσάκι που μου είπε, συζητήσαμε για τις συνήθειες, εντόπισε ότι δεν τρώει φρούτα και λέω πρέπει να βάλουμε φρούτα, αλλά η απάντηση ήταν δεν τα τρώει. Λέω πρέπει να αλλάξει αυτό σαν συνήθεια, και η μαμά ζήτησε να χάσει και γρήγορα τα κιλά του παιδιού για να νιώσει καλύτερα, και το καταλαβαίνω το άγχος της μαμάς να νιώσει καλά το παιδί, αλλά πρέπει να την απασχολεί να χτίσει σωστές συνήθειες, και υπήρχαν και άλλα διατροφικά που έπρεπε να φτιάξουμε. Και το άλλο είναι μια μαμάκα η οποία είχε μια δυσκολία στην όραση τέλος πάντων, και ίσως για τον εαυτό της να ένιωθε ότι είναι πίσω, και έλεγε πάντα να κάνει το παιδί μου, το κοριτσάκι μου, αυτό που δεν έκανα εγώ, ή αυτό που δεν μπορώ εγώ να ελέγξω το ένα και το άλλο. Και εκεί η αλήθεια είναι ότι δεν είναι ότι δεν ανέλαβα, αλλά λέω δεν προβάλλουμε, απάντησα στη μαμά, δεν προβάλλουμε αυτά που δεν κάνουμε εμείς. Το παιδί είναι ανεξάρτητο μόνο του σαν οντότητα. Μην χτίζουμε αυτά που δεν κάναμε εμείς και τις φιλοδοξίες μας μέσα από το παιδί μας, γιατί υπάρχει και αυτό πολλές φορές. Ναι, θέλουμε τα παιδιά μας να γίνουν καλύτερη εκδοχή δικιά μας, και αυτό είναι τιμή μας να το θέλουμε, αλλά αυτή η φιλοδοξία μπορεί να μας οδηγήσει στο να τα καταπιέσουμε. Βέβαια. Και αυτό θέλει προσοχή, και μπορεί να τα καταπιέσουμε και εμφανισιακά και σε διατροφή. Δηλαδή, μπορεί να φτάσουμε στο άλλο άκρο, να απαγορεύουμε πράγματα. Ούτε αυτό είναι υγιές. Την χάνει να έχεις παραπέμψει κάποιον γονιό σε ψυχολόγο και να πεις ότι κοίταξε να δεις, αυτό δεν αφορά τη διατροφή. Αυτό είναι κομμάτι νοοτροπίας που. Έχει τύχει να προτείνω πάντως συνεργετικά με τη δικιά μου ειδικότητα να επισκεφθούν και ψυχολόγο. Καταρχάς, να πούμε ότι το κομμάτι του βάρους, είτε το πολύ χαμηλό είτε το πολύ υπέρβαρο, κρύβει στοιχεία ψυχολογίας από πίσω. Και για αυτό το κομμάτι, και μάλλον για αυτό το θέμα, δεν μπορεί να τα αναλάβει όλα ένας άνθρωπος. Εγώ αναλαμβάνω το κομμάτι της διατροφής, αλλά το κομμάτι της ψυχολογίας προσπαθώ προφανώς να υποστηρίζω πάντα, είτε το παιδί είτε τη μαμά, αλλά θέλει και κάποια ειδικότητα λίγο πιο εξειδικευμένη πάνω στο κομμάτι της ψυχολογίας, για να δώσει εργαλεία ψυχικής φύσεως για να αντιμετωπιστεί μια κατάσταση. Και τώρα, μιας και το συζητάμε αυτό, μιλάμε για ακραία πράγματα, για πολύ χαμηλό βάρος τύπου ανορεξία, για διατροφικές διαταραχές που μπαίνουν σε αυτές τις ηλικίες της εφηβείας, ή και σε πιο μικρά στάδια μπορεί να υπάρξει κάτι τέτοιο, αλλά θέλει πάντα προσοχή και συνεργετικά οι ειδικότητες που κρίνουμε ότι χρειάζονται. Έχει τύχει δηλαδή να υπάρχει και κομμάτι πολύ χαμηλού βάρους, κοπέλα όχι ενήλικη πλέον φοιτήτρια, ήρθε με τη μαμά της, θέλανε να δουλέψουμε το κομμάτι της διατροφής με στόχο να μην βάλει κιλά, και εγώ το αποδέχομαι, γιατί δεν θα πάμε σε κάποιον να του αλλάξουμε την ψυχοσύνθεση κατευθείαν, αλλά θα τον βοηθήσουμε να τρώει σωστά για τα κιλά, τα χαμηλά που θέλει να συντηρηθεί στην αρχή. Πρωτίστως υγιής. Αλλά εγώ επεσήμαινα ότι θέλει και ψυχολογική υποστήριξη ο στόχος αυτός. Και φυσικά το γνωρίζανε. Αλλά δυστυχώς ή ευτυχώς, μάλλον δυστυχώς σε αυτή την περίπτωση, ζούμε ακόμα στην εποχή των ταμπού με τον ψυχολόγο. Παρόλο που είναι αποδεκτό, στατιστικά, ίσως μια διατροφική διαταραχή δεν θα πάμε εύκολα να τη συζητήσουμε. Θα πάμε να συζητήσουμε άλλα πράγματα. Ή δεν θα το συζητήσουμε με τους φίλους μας και τον περίγυρό μας εύκολα.
Δεν θα βγούμε να πούμε, ξέρεις, είμαι ανορεξικός, είμαι βουλημικός, γιατί θα μας μπει μια ταμπέλα. Βέβαια, νομίζω ότι είναι πολύ ελπιδοφόρο το ότι γίνονται πραγματικά αλλαγές και μιλάω σε κοινωνικό επίπεδο και μαζικό επίπεδο. Δηλαδή, ότι μιλάμε, ανοιγόμαστε, όσο αρνητικό αντίκτυπο μπορεί να έχουν τα social media σε πάρα πολλούς τομείς της ζωής μας, άλλο τόσο έχουν όμως και θετικό σε τέτοια πράγματα. Ότι σου δίνουν το βήμα, βλέποντας άλλους, να πάρεις και εσύ το θάρρος και να πεις: κοίταξε να δεις, εγώ θα απενεχοποιήσω την νευρική ανορεξία ή την κακοποίηση. Και η λίστα είναι πολύ μακρά, αλλά νομίζω ότι γίνονται βήματα. Και ξέρεις τι θέλω να σου πω, επειδή το επίκεντρο του γηπέδου ζωής είναι τα παιδιά και νομίζω ότι θα έπρεπε να είναι και το επίκεντρο για πολλούς ανθρώπους. Παντού βασικά θα έπρεπε να είναι τα παιδιά, γιατί είναι το μέλλον. Ακριβώς. Θέλω να ανοίξω το κεφάλαιο κηλικείο και καντίνες μέσα στο σχολείο, που εκεί δεν ξέρω τι γίνεται. Θυμάμαι στη δική μου εποχή πάντως, καλά ήταν βέβαια και άλλες εποχές, εντάξει, εγώ τελείωσα σχολείο το 5. Ήταν άλλη και η γνώση πάνω στη διατροφή τότε και άλλες οι συνήθειές μας. Σήμερα όμως, τι γίνεται? Σήμερα παραμένουν τα κηλικεία όπως ήταν πριν από 15-20 χρόνια, μπορεί και παραπάνω. Στη δική μου την ζώνη. Και στη δική μου. Δεν έχουν αλλάξει πάρα πολλά. Ίσως έχουν μπει κάποιες υγιεινές επιλογές. Δηλαδή, καμιά φορά βλέπω ίσως κάποιο καλάθι με φρούτα, που μπορεί να μείνουν εκεί τα φρούτα για μέρες όμως. Γιατί δεν ξέρω αν έχουν αλλάξει οι συνήθειες και η νοοτροπία των γονέων. Δεν ξέρω αν έχουμε εκπαιδεύσει τα παιδιά μας να διαλέγουν το φρούτο στο κηλικείο. Δεν ξέρω αν έχουμε εκπαιδεύσει τα παιδιά μας να μην επιλέγουν το συσκευασμένο τρόφιμο συχνά. Και τα κηλικεία, καμιά φορά εγώ έρχομαι και σε σύγκρουση, είναι ένα θέμα που έχω συζητήσει συχνά. Πώς μπορούμε να αλλάξουμε την νοοτροπία πάνω σε αυτή τη δομή που υπάρχει. Αλήθεια. Το ένα είναι να φροντίζουμε να δίνουμε στα παιδιά μας το γεύμα τους που είναι να καταναλώσουν στο σχολείο από το σπίτι. Άρα τους το προσφέρουμε. Δεν τους δίνουμε το χαρτζηλίκι για να ξεμπερδεύουμε. Βέβαια, καταλαβαίνω ότι όταν μια μαμά δουλεύει και τρέχει, θέλει και τη γρήγορη λύση. Ή και ένας μπαμπάς αντίστοιχα. Ένας μπαμπάς, ελίμονο, βέβαια. Μετά, μπορούμε να ορίσουμε μια μέρα τη βδομάδα που θα πάρουν από το κηλικείο ό,τι τους αρέσει. Αλλά μία, όχι κάθε μέρα το χαρτζηλίκι. Τρίτον, αν θέλουμε και μας απασχολεί και θέλουμε να χτίσουμε ένα σωστό μέλλον για τα παιδιά μας, θα το χτίσουμε όταν εμπλεκόμαστε ακόμη και στο σχολείο. Και τι εννοώ? Σύλλογος γονέων. Και αν δεν είμαστε ενεργά μέλη στο συμβούλιο, είμαστε γονείς που πάνε σε συνεδρίες του συλλόγου. Να προτείνουμε να μπει από το Σύλλογο Γονέων ένας κανόνας για το κηλικείο. Αν αυτό είναι σύμφωνο από όλους τους γονείς ενός σχολείου, θα περάσει. Και τι εννοώ? Δεν θα πούμε στον κηλικιάρχη, βγάλε ό,τι έχεις και άλλαξέ το, γιατί δεν πρόκειται να γίνει από την αρχή. Αλλά μπορούμε να ζητήσουμε μια φορά τη βδομάδα να είναι η ημέρα που έχει φρούτα ή που έχει τα υγιεινά, ένα τόστ με τυρί γαλοπούλα, χωρίς να υπάρχουν σάλτσες μέσα κλπ. Και μια φορά τη βδομάδα να υπάρχουν μόνο τέτοιες επιλογές. Ένα κουλουράκι Θεσσαλονίκης, να μην υπάρχει το συσκευασμένο. Μια φορά τη βδομάδα, ας μην είναι κάθε μέρα. Όταν το παιδί δεν έχει άλλες επιλογές, αναγκαστικά θα διαλέξει από αυτό. Άρα λοιπόν πράγματα μπορούμε να κάνουμε. Θέλει στεναρή αντίσταση από εμάς και στοχοποίηση στο να μην χανόμαστε και να μην κουραστούμε εύκολα. Γιατί αυτό δεν θα περάσει με μια συζήτηση, ούτε θα συμφωνήσουν όλοι. Το καλύτερο είναι αυτό που έχω ακούσει τώρα τελευταία, που δεν ήξερα ότι μπορεί να γίνει. Μέσα από τις εφαρμογές που παραγγέλνουμε φαγητά, οι γονείς παραγγέλνουν το φαγητό, το snack του σχολείου και πάει delivery στο σχολείο. Αλήθεια λες? Ναι. Δεν θα χρειαστεί δηλαδή το παιδί να πάει απαραίτητο στο κηλικείο, θα έρθει. Περίμενε. Αυτό συμβαίνει όμως. Περίμενε. Αυτό συμβαίνει όμως λόγω της δυσπιστίας των γονιών ως προς τις επιλογές που δίνει το κηλικείο, ή στο ότι το παιδί, ας πούμε, είναι καλομαθημένο εντός και εκτός εισαγωγικών και θα πρέπει να φάει αυτό που το παιδί θέλει? Είναι ένας συνδυασμός. Θα ήθελα πάρα πολύ να είναι η πρώτη περίπτωση που είπες, δηλαδή θέλω να διαλέξω κάτι καλό για το παιδί μου, το διαλέγω εγώ για να ξέρω ότι θα το φάει σίγουρα. Το άλλο κομμάτι είναι ότι δεν έχει αρκετές επιλογές στο κηλικείο, οπότε θέλουμε κάτι πιο νόστιμο για να ξέρουμε ότι σίγουρα θα το φάει και ας μην είναι η καλή επιλογή και το προσφέρουμε έτσι. Η τρίτη επιλογή είναι να υπάρχει έλεγχος στο χαρτζηλίκι, που αυτό το θεωρώ σωστό, αλλά αυτό μπορούμε να το κάνουμε και μέσα από το κηλικείο, να πάμε στον κηλικιάρχη και να πούμε αυτά είναι τα χρήματα για το παιδί μου και θα δώσεις αυτά μέσα στη βδομάδα. Σε αυτό εντάξει, μπορεί εκείνος να μην είναι πάντα πάνω στο πρόγραμμα, αλλά υπάρχουν επιλογές για να ορίσουμε και να ελέγξουμε τι τρώει το παιδί μας.
Αυτό λοιπόν με τα delivery του φαγητού είναι άλλος ένας τρόπος που δεν ήξερα ότι γίνεται στα σχολεία και μου το είπε μια μαμά λοιπόν. Πρωτοποριακό θα έλεγε. Πρωτοποριακό και μάλιστα όμως εκείνη μου το είπε αρνητικά, γιατί μου λέει εσύ ό,τι προσπάθεια και αν κάνεις, ό,τι φρούτο και αν βάλεις στην τσάντα του παιδιού, να ξέρεις ότι θα έρθει στο delivery και θα σου διαλύσει και θα σου γκρεμίσει ό,τι έχεις χτίσει. Παρ' όλα αυτά να πούμε ότι στα delivery υπάρχουν εξαιρετικές φρουτοσαλάτες, πάρα πολύ ωραία smoothies. Βέβαια, μπορεί να υπάρξει και delivery που να είναι φρουτοσαλάτα μαζί με γιαούρτο. Και ξηρούς καρπούς και μέλια. Αυτά είναι οι ωραίες επιλογές. Το θέμα είναι να ξέρεις πού να κοιτάξεις. Κατάλαβες. Ακριβώς. Και να μην, έτσι όπως κοιτάμε τα ωραία, να μην πάμε και στο φλικ που κάνει. Το μπεργκεράκι με την μαγιονέζα και το. Γιατί ξέρεις, 12 είναι μια δύσκολη ώρα και είναι μια ώρα πασπαρτού. Δηλαδή μπορείς να πιεις καφέ, γάλα, δημητριακά, να φας το βραδινό σου. Δηλαδή... Αλίμονο. Πολλές επιλογές. Λοιπόν, έχοντας κλείσει έτσι το κεφάλαιο, νομίζω, της ισορροπημένης διατροφής και τι εστί τελικά ισορροπημένη διατροφή και πώς μπορούν έτσι οι γονείς να περάσουν μια πιο σωστή, να πούμε, νοοτροπία. Δεν ξέρω, δεν θέλω να είμαστε και απόλυτοι. Μια νοοτροπία που αρμόζει στο επιστημονικό κομμάτι της διατροφής. Γιατί νομίζω ότι αυτό ορίζει το τι είναι σωστό ή λάθος, καλό ή κακό. Έτσι. Δεν είναι υποκειμενικό. Το φρούτο δεν είναι υποκειμενικό ότι κάνει καλό. Ακριβώς. Κάνει καλό, είναι αποδεδειγμένο ότι κάνει καλό. Ποια άλλα τρόφιμα? Θα ήθελα να ανοίξουμε το πάρα πολύ στενάχωρο αλλά και σημαντικό κεφάλαιο που λέγεται διατροφικές διαταραχές, από τις οποίες βάλλονται βάσει ερευνών παιδιά ηλικίας κατά κύριο λόγο 15 ετών, είναι η πιο ευαίσθητη ηλικία, τόσο αγόρια όσο και κορίτσια, περισσότερο στα κορίτσια όμως. Θα ήθελα λοιπόν, επειδή έχει πολλά σκέλη αυτό το κεφάλαιο, θα ήθελα σε πρώτη φάση να ορίσουμε τις βασικές διατροφικές διαταραχές. Ποιες είναι αυτές οι βασικές κατηγορίες λοιπόν? Ανορεξία, βουλημία, υπερφαγία, μάλιστα ορίζεται ως επεισοδική υπερφαγία γιατί μπορεί να συμβαίνει και σπασμωδικά, ορθορεξία. Αυτό τι σημαίνει? Καινούριος όρος. Είναι αυτό που τρως υπερβολικά σωστά. Πώς λέγεται? Ορθορεξία. Okay. Και νυχτερινή επεισοδιακή υπερφαγία ή νυχτερινή κατανάλωση τροφής. Αυτός που όλη μέρα δεν τρώει τίποτα, με την καταπίεση να μην βάλει κιλά κλπ. Και ξαφνικά φτάνει στο βράδυ που είναι πτώμα, που είναι κουρασμένος, που μπορεί να τον έχει πάρει και ο ύπνος, αλλά θα σηκωθεί, γουργουρίζει κοιλιά και πάει και τα τρώει όλα μαζί. Δεν ήξερα καν ότι έχουν ενταχθεί αυτά στις διατροφικές διαταραχές. Το κομμάτι της νυχτερινής υπερφαγίας ήταν ευρέως έτσι ενταγμένο στην επεισοδιακή υπερφαγία. Φαίνεται όμως ότι πλέον αποτελεί ξεχωριστό τμήμα. Να σε ρωτήσω κάτι. Ποια είναι η διαφορά της βουλημίας από την υπερφαγία? Η βουλημία λοιπόν έχει καθαρκτικές συμπεριφορές. Δηλαδή τρώμε μεγάλη ποσότητα φαγητού και καταλήγουμε μετά να την αποβάλουμε. Μπράβο, να κάνουμε μετό, να καταναλώνουμε καθαρκτικά για να πάμε πιο πολύ τουαλέτα, να κάνουμε υπερβολική γυμναστική για να κάψουμε όλες τις θερμίδες και ένα συνδυασμός και όλων αυτών. Έτσι, δεν σημαίνει ότι κάνουμε μόνο ένα πράγμα. Η υπερφαγία είναι αυτό που μας πιάνει ξαφνικά και τρώμε μεγάλες ποσότητες φαγητού, αλλά δεν κάνουμε κάτι από αυτά μετά. Άντε μπορεί την επόμενη μέρα να μην φάμε πολύ για να το φέρουμε στα ίσα. Αλλά η υπερφαγία δεν έχει καθαρκτικές συμπεριφορές. Να πούμε ότι επειδή αυτά ορίζονται ως διαταραχές, έχουν να κάνουν άμεσα, νομίζω είναι πολύ ξεκάθαρο, με την ψυχή. Προφανώς. Θέλω να μου πεις από τη δική σου παρατήρηση αλλά και από τα στοιχεία που έχεις στα χέρια σου ως επιστήμονας, ποια είναι εκείνη η πιο συνηθισμένη, ας πούμε, στη χώρα μας? Η πιο συνηθισμένη, καλά, είναι η υπερφαγία η επεισοδιακή. Αυτό νομίζω ότι όλοι μας και αυτοί που δεν το συνειδητοποιούμε, το έχουμε. Και αυτό γιατί το φαγητό μας δεν μας λύνει μόνο το κομμάτι της επιβίωσης, μας λύνει και κομμάτια της ψυχής. Ακριβώς. Άρα λοιπόν, είτε μας αρέσει είτε όχι, κάποια στιγμή έχουμε συνδυάσει το φαγητό με την ψυχολογία μας. Είτε γιατί είμαστε πολύ στεναχωρημένοι να φάμε κάτι που μας κάνει να νιώθουμε καλά, είτε γιατί είμαστε χαρούμενοι, οπότε θα φάμε γιατί είμαστε ίσως σε κάποια εκδήλωση. Άρα λοιπόν αυτό θα μου πεις είναι επεισοδιακή υπερφαγία, όταν οι μερίδες είναι τέτοιες που είναι φυσιολογικές για τον καθένα, ό,τι ορίζεται φυσιολογικό, δεν αποτελεί υπερφαγία. Όταν όμως θα φτάσουμε και είμαστε για παράδειγμα σε ένα τραπέζι και έχουμε φάει και νιώθουμε ότι έχουμε χορτάσει, αλλά μας αρέσουν όλα αυτά που υπάρχουν πάνω στο τραπέζι και συνεχίζουμε και τρώμε. Σε σημείο που δεν μπορούμε να αναπνεύσουμε. Που φτάνουμε να ξεκουμπώνουμε τα κουμπάκια στο παντελόνι κλπ. Εκεί είναι ένα οριακό σημείο που πρέπει να σκεφτούμε μήπως τώρα τρώω αλλά δεν το χρειάζομαι πραγματικά.
και είναι επεισοδιακή υπερφαγία, εντάξει, αν συμβεί 1-2 φορές προς Θεού, αλλήμον όχι. Αλλά όταν αυτό έχει μια συχνότητα εβδομαδιαία, είναι στα όρια της επεισοδιακής υπερφαγίας, κυρίως αν συνδυάζεται με άσχημη ψυχολογία, να πω την αλήθεια. Δηλαδή, όταν είμαστε στεναχωρημένοι ή στρεσαρισμένοι και ανοίγουμε το ντουλάπι και πιο πολύ ψάχνουμε και τις σαχλαμαρίτσες που μπορώ να πω εγώ. Δηλαδή, αυτά που ξέρουμε ότι δεν έχουν να μας προσφέρουν στην υγεία μας κάτι, αλλά μας προσφέρουν θαλπορή. Ακριβώς. Αυτά είναι επεισόδια υπερφαγίας. Είναι το πιο συχνό. Αμέσως μετά είναι η βουλημία. Και μετά η ανορεξία. Και μετά. Στατιστικά με τους αριθμούς που βλέπουμε στατιστικά, γιατί έχω και μια μικρή επιφύλαξη στο τι πραγματικά αποτυπώνουν οι αριθμοί. Αλλά ναι, είναι πιο συχνή η υπερφαγία, η βουλημία και μετά η ανορεξία. Και ευτυχώς, γιατί η ανορεξία σαν εξέλιξη είναι λίγο πιο δύσκολη η αντιμετώπιση της. Μπορεί να φτάσουμε σε πολύ χαμηλό βάρος που θα χρειαστεί νοσηλεία. Έχει ένα στατιστικό από 5-20% κατάληξης. Άρα είναι πιο δύσκολη σαν κατάσταση και φαίνεται και οπτικά στον άνθρωπο. Τον βουλημικό άνθρωπο μπορεί και να μην τον καταλάβουμε. Τον ανορεξικό τον καταλάβει. Τον ανορεξικό τον καταλαβαίνουμε. Γιατί είναι τόσο ταλαιπωρημένο το σώμα, τόση η έλλειψη θρεπτικών συστατικών. Σκεφτείτε ότι ένας ανορεξικός, χάνοντας τόσα κιλά, μικραίνουν τα όργανά του. Δεν το συνειδητοποιούμε και δεν το καταλαβαίνουμε ότι έχουμε γεννηθεί για να έχουμε, παράδειγμα, το στομάχι στο μέγεθος της γροθιάς μας. Ο ανορεξικός στο στομάχι του, παιδιά, θα φτάσει να είναι στο μέγεθος της γροθιάς ενός βρέφους. Δηλαδή, αλλάζει τόσο το σώμα που δεν μπορεί να ανταποκριθεί σε βασικές λειτουργίες. Άρα είναι πιο δύσκολο να ξεφύγουμε. Πώς μπορεί ένας γονιός να καταλάβει ότι το παιδί του τίνει ή έχει μπει για τα καλά σε μία από αυτές τις κατηγορίες διατροφικών διαταραχών? Σε όλες τις περιπτώσεις αυτές μας υπεραπασχολεί το φαγητό. Είτε αρνητικά, είτε θετικά, ενώ να φάμε παραπάνω. Για το κομμάτι της ανορεξίας, το πρώτο δείγμα είναι ότι υπάρχει άρνηση στο φαγητό. Όχι το να φάει 5 πυρουνιές και να αφήσει κάτι. Θα συμβεί, είναι φυσιολογικό. Δεν τρώω. Ή μπορεί να βάλω το σνακ στην τσάντα του σχολείου και να γυρίσει ολόκληρο και να λέμε έφαγα από μια φίλη μου ή από ένα φίλο μου. Και να βλέπουμε ότι το παιδί χάνει κιλά. Να βλέπουμε ότι μπορεί να μαδάνε εύκολα τα μαλλιά και πώς θα το δούμε. Δεν είμαστε την ώρα ίσως που βουρτσίζεται μπροστά, αλλά μπορούμε να παρατηρούμε στο πάτωμα παραπάνω τριχούλες, για παράδειγμα. Σταματάει η περίοδος στις γυναίκες, πολύ βασικό. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί πέφτει τόσο το λίπος που νιώθει ότι πάει σε προεφηβική κατάσταση. Δεν έχει λόγο δηλαδή να δώσει περίοδο σε ένα σώμα που μπορεί να μην ανταποκρίνεται σε μια εγκυμοσύνη μετά, γιατί στην εφηβεία πλέον γίνεται σιγά σιγά το σώμα γυναικείο. Άρα μας προετοιμάζει για μια μετέπειτα ενήλικη ζωή. Αν λοιπόν εμείς μειώσουμε το ποσοστό λίπους σε καταστάσεις προεφηβείας, δεν έχει λόγο να υπάρχει η περίοδος. Και να πούμε βέβαια ότι το λίπος, πέρα από αποθήκη ενέργειας, είναι και αδένας. Παράγει ορμόνες, παράγει ιστρογόνα. Άρα όταν μειωθούν πολύ αυτά δεν θα έχει περίοδο το γυναικείο σώμα. Αυτά είναι όσον αφορά την ανορεξία. Ακριβώς. Όσον αφορά ας πούμε βουλημία ή υπερφαγικά επεισόδια. Πάμε στη βουλημία. Το πιο συχνό φαινόμενο είναι ότι μόλις φάμε ένα φαγητό, Φεύγουμε τρέχοντας για την τουαλέτα. Είναι το πιο συχνό αυτό, γιατί οι περισσότεροι βουλημικοί άνθρωποι προκαλούν εμετόμετα. Κατανάλωση καθαρτικών. Μπορεί να ανοίξουμε κάποιο ντουλαπάκι, θα μου πούν καμιά φορά οι μαμάδες, μα δεν μπορώ να εισέλθω στο χώρο. Είναι η ιδιωτικότητα του παιδιού. Είναι ιδιωτικότητα, αλλά είμαστε μαμάδες, Ελληνίδες και θα ανοίξουμε το ντουλάπι και θα δούμε αν έχει μέσα κάποιο συμπλήρωμα που θα το οδηγήσει πιο συχνά στην τουαλέτα. Εντάξει. Άρα και αυτό είναι δείγμα. Μετά, σπασμένα δόντια, ραγισμένα δοντάκια. Από τα οξέα του εμετού. Δάχτυλα που έχουν σημάδια στα χέρια, γιατί χρησιμοποιούμε το χέρι για να προκαλέσουμε τον εμετό. Άρα λοιπόν και αυτό ακόμη, σημαδάκια στα χέρια, εκδορές που δεν φεύγουν ή που τις βλέπουμε ξανά και ξανά, που μπορεί να φαίνονται και σαν δαγκωματιά, ας πούμε, έτσι, να είναι το σημάδι των δοντιών, γιατί χρησιμοποιούμε το χέρι για να προκαλέσουμε τον εμετό. Το βάρος. Εντάξει, πολλές φορές οι βουλημικοί παραμένουν σε ένα φυσιολογικό βάρος, αλλά μπορεί να καταλήξουν να χάσουν και κιλά ή και να βάλουν κιλά. Γιατί το λέω αυτό να βάλουν? Το ότι κάνουν εμετό ή παίρνουν καθαρτικά δεν αποβάλλουν όλες τις θερμίδες. Ένα ποσοστό παραμένει στο στομάχι.
Άρα λοιπόν, ακόμη και η αλλαγή του βάρους, είτε προς τα κάτω είτε προς τα πάνω, με όλα τα άλλα, έτσι, γιατί το να αυξηθεί ή να μειωθεί το βάρος, εντάξει, θα συμβεί κάποια στιγμή. Βέβαια. Δεν θα μας πιάσει πανικός ότι αμάν και τι κάτι έχει το παιδί επειδή άλλαξε το βάρος, αλλά μαζί με την επίσκεψη αμέσως μετά το φαγητό στην τουαλέτα, με τα δάχτυλα που μπορεί να έχουν σημάδια ή οξύτητα γύρω από τα χείλη. Εντάξει, δηλαδή σημαδάκια έτσι στις άκρες των χιλιών που δείχνουν ότι ταλαιπωρείται το στόμα από τα οξέα, από την διάνοιξη, από οτιδήποτε. Αυτά θα μας απασχολήσουν. Και εδώ έχουμε και τα επεισόδια υπερφαγίας που είναι λίγο πιο δύσκολο να τα αναγνωρίσουμε στα παιδιά. Γιατί δεν θα πάει το μυαλό μας ότι τρώει επειδή είναι στεναχωρημένο ή επειδή έχει κάτι που το βασανίζει. Το να φάει 2 κρουασάν παραπάνω μπορεί να θεωρήσουμε ότι είναι και φυσιολογικό. Αλλά αυτό που θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας είναι να έχουμε επικοινωνία με τα παιδιά. Δηλαδή, κάθε μέρα που γυρνάνε, τι έγινε, πώς πέρασε στο σχολείο. Και μπορεί να μας πει, τσακώθηκα με το φίλο μου ή με τη φίλη μου. Καλά, όταν μπαίνουμε και στην εφηβεία που μπορεί να αναπτύσσονται και άλλα συναισθήματα, όχι μόνο φιλικά, εκεί μπαίνουν ακόμη περισσότεροι παράγοντες που μπορεί να χτυπάνε την ψυχολογία ενός παιδιού. Αν λοιπόν εμείς τη μέρα που μας είπε ότι ξέρεις, δεν πήρα καλό βαθμό ή τσακώθηκα με έναν φίλο μου, βλέπουμε ότι μετά τσιμπολογάει, θα είναι το πρώτο καμπανάκι για να μας πει ότι ξέρεις, η ψυχολογία του παιδιού σου είναι άρρηκτα συνδεδεμένη πάει και με με το το φαγητό. Είναι τόσο κακό? Δεν είναι τόσο κακό, δεν είναι όμως και καλό. Και εκεί πρέπει να το βοηθήσουμε, να του πούμε, ξέρεις, αν δεν γουργουρίζει η κοιλίτσα σου και δεν πεινάς, δεν χρειάζεται να φας δεύτερο κρουασάν, δεν χρειάζεται να φας 5 φρούτα, γιατί ακόμη και στα υγιεινά θέλουμε μέτρο, έτσι, αλίμονο. Φάε τα 2 φρούτα και βάλε να ακούσεις τη μουσική που σου αρέσει. Θες να πάμε κάπου βόλτα σήμερα? Δηλαδή να προσπαθήσουμε να βρούμε άλλες διεξόδους για την κακή ψυχολογία πέρα από το φαγητό. Εκεί λοιπόν και το κομμάτι της επεισοδιακής υπερφαγίας σταδιακά μπορεί να μας οδηγήσει σε ένα υπέρβαρο παιδάκι. Αναφέρεσαι στην παχυσαρκία. Γιατί κάπως ξεκινάει και χτίζεται η παχυσαρκία. Και ξεκινάει πάντα από το σπίτι. Γι' αυτό και πολλές φορές τα παχύσαρκα παιδάκια έχουν αυξημένες πιθανότητες να γίνουν παχύσαρκοι ενήλικες. Πρώτον, γιατί έχουν χτιστεί πολλές λιποαποθήκες, οι οποίες δεν εξαφανίζονται μεγαλώνοντας, ακόμη και αν χάσουμε κιλά, τα λιποκύτταρα παραμένουν σε μικρότερο μέγεθος. Και δεύτερον, γιατί αυτό που έχουμε χτίσει στην παιδική ηλικία είναι αυτό που κρατάμε σαν μοτίβο και το συνεχίζουμε και ενήλικοι. Αυτό ξέρουμε, αυτό κάνουμε. Και αν, ρε Γεωργία μου, είναι γονιδιακό, δηλαδή αν και οι 2 οι γονείς είναι παχύσαρκοι, εκεί τι γίνεται? Αχ, αυτό με το γονιδιακό. Θυμώνω πολύ που το ακούω. Γιατί αν το πάμε καθαρά γονιδιακά, μπορεί να είναι το 1% παγκοσμίως που να μην μπορεί να διαχειριστεί το βάρος λόγω γονιδιακής προδιάθεσης. Ναι, υπάρχουν κάποια γονίδια που σχετίζονται με την παχυσαρκία, όμως οι επιγεννητικοί παράγοντες είναι πολύ πιο σημαντικοί για την εκδήλωσή τους ή όχι. Και επιγεννητικοί παράγοντες σημαίνει τι? Διατροφή, άσκηση και γενικά ο τρόπος ζωής. Αν αυτά είναι σωστά ρυθμισμένα, κανένα γονίδιο δεν θα μας αυξήσει το βάρος. Υπάρχουν κάποιες γονιδιακές καταστάσεις που αφορούν ίσως το θηροειδή, ας πούμε. Αυτό είναι θέμα υγείας. Ναι, είναι γονιδιακό, αλλά άπαξ και το εντοπίσουμε και πάρουμε σωστά την αγωγή μας, πάβει να υφίσταται. Και ο θηροειδής, ο υποθηροειδισμός για την ακρίβεια, μπορεί να δικαιολογήσει 5, 6, 7 κιλά. Δηλαδή από εκεί που είμαστε μια χαρά, εμφανίζεται το πρόβλημα αυτό, μπορεί να μας οδηγήσει στο να πάρουμε 5-6 κιλά, όχι 15 και 20. Άρα δεν μιλάμε για παχυσαρκία, μιλάμε για μια υπερβαρότητα απλή εκεί πέρα. Απλή. Που έχει το κομμάτι της υγείας και που άμα το ρυθμίσουμε πάβει να χωρίς να έχει ξεφύγει, ας πούμε. Χωρίς να ξεφύγει, ακριβώς. Υπάρχουν άλλοι παράγοντες, άλλες γονιδιακές παθήσεις, το σύνδρομο Down, που είναι άλλες καταστάσεις που εκεί είναι παχύσαρκα τα παιδάκια, αλλά δεν υπάρχει σωστή ρύθμιση του οργανισμού, δεν αντιλαμβάνονται το αίσθημα κορισμού, για παράδειγμα, οπότε συνεχίζουν να θέλουν να φάνε. Στο σύνδρομο Cushing, σε κάποιες άλλες γονιδιακές ανομαλίες. Αυτά ναι, είναι γονιδιακά θέματα. Το άλλο, το αν έχουμε ένα γονίδιο, το οποίο φαίνεται να το έχουν πιο συχνά οι παχύσαρκοι, αν εμείς δουλέψουμε σωστά τις συνήθειές μας, δεν υπάρχει κανένα θέμα. Και τώρα που λέμε για τα σπίτια μας και για τους γονείς και για το πόσο σημαντική είναι αυτή η εφετηρία να γίνεται σωστά, θέλω να μου πεις πώς μπορεί ένας γονιός να αποτρέψει το παιδί του από το να στραφεί σε μια διατροφική διαταραχή. Και θέλω εδώ να το επαναδιατυπώσω, διότι δεν στρέφεσαι επί της ουσίας. Επειδή εγώ έχω περάσει νευρική ανορεξία, το γνωρίζεις, νοσηλεύτηκα. Η νευρική ανορεξία δεν είναι το αίτιο μιας κατάστασης, είναι η κατάληξη
ενός τραύματος ψυχικού. Είναι το σύμπτωμα, αν μπορούμε να Ναι, το είναι η πούμε. φωλιά. Πάει και φωλιάζει. Και από πίσω κρύβονται άλλα. Ακριβώς. Όλα ξεκινάνε από το σπίτι, είτε μας αρέσει είτε όχι. Οι γονείς έχουμε μεγάλη ευθύνη και η μεγάλη ευθύνη δεν έγκυται στο γεγονός να φάει κάθε μέρα το παιδί, έγκυται στο να χτίσουμε μια δυνατή προσωπικότητα. Και όσο περνάνε τα χρόνια, επειδή ζούμε σε αυτά τα κοινωνικά μέσα που η προβολή της εικόνας είναι έντονη, το μέσα μας πρέπει να είναι ακόμη πιο δυνατό. Γιατί σκέψου και εσύ αυτό που πέρασες, το πέρασες στην εποχή με τα περιοδικά, με τα έντυπα. Είμαι 35, το πέρασα στα 15 και τότε ήταν το πρότυπο των γυναικών, ας πούμε, η Kate Moss. Το αδύνατο, που δεν είχαμε όμως και όλα τα social τότε. Όχι. Να γίνεται τόσο έντονο. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι αυτό που συζητάμε για την ανορεξία. Είχα ανοίξει ένα περιοδικό και είχα διαβάσει μια περίπτωση που τότε έλεγε υπάρχει και αυτό το πολύ αδύνατο. Αλλά πρέπει να χτίσουμε δυνατές προσωπικότητες. Αυτό είναι το βασικό. Να λέει όχι το παιδί μας. Θα του μάθουμε να λέει όχι. Και το να λέει όχι είναι στο να μην θέλει παρέα να κάνει με κάποιον, στο να μην θέλει να φάει ένα κέρασμα στο σχολείο. Είναι κομμάτι και στοιχείο της προσωπικότητας οι επιλογές οι διατροφικές, όσο και αν μας ακούγεται περίεργο. Να μην είναι δεκτικό σε αυτά που δεν του αρέσουν. Και αυτό έχει να κάνει και με το φαγητό. Θα μου πεις, πριν είπαμε ότι πρέπει να μάθει να τα τρώει όλα. Και τώρα λέμε να μάθει να λέει όχι. Να μάθει να λέει όχι με βάση το τι θέλει το μέσα του όμως. Η διατροφή με τον αθλητισμό θεωρώ ότι είναι ένα σημείο κλειδί για να έχουμε μια ισορροπημένη ζωή γενικά. Ένα equilibrium. Ακριβώς. Αν θα μάθουμε στο παιδί μας να φάει 3 φρούτα τη μέρα, 5 λαχανικά και να κάνει και 40 λεπτά προπόνηση από ένα άθλημα που του αρέσει. Θα είναι πάντα υγιές και δεν θα ξεπεράσει ποτέ το βάρος του. Και ψυχικά δυνατό, γιατί όταν πάμε σε αθλήματα τα παιδιά μας χτίζουν την πειθαρχία τους, την υγεία τους, την ψυχική, το να έχουν παρέα κοινωνικά. Εγώ θυμάμαι πέρασα μια φάση και πολύ χαμηλό το βάρος και παραπάνω. Στο παραπάνω ήμουν στο δημοτικό κάπου και ήμουν και λίγο ψηλή. Θυμάμαι είχα αλλάξει σχολείο, ένα κοριτσάκι με πέρασε για δασκάλα. Okay. Και ξεκίνησα εκεί να παίζω μπάσκετ, παιδιά. Και εκεί που με διαλέγαν στη σκηταλοδρομία τελευταία, άρχισα να είμαι από τις πρώτες επιλογές. Αυτό μέσα μου έχτισε δύναμη, γιατί ένιωσα ότι είμαι δυνατή και είμαι από τις πρώτες επιλογές στο κομμάτι του αθλήματος. Αλλά αυτό έχει μια επέκταση κοινωνική. Αυτό αν το καταλάβουμε οι γονείς, καμιά φορά μου λένε γυρνάω αργά από τη δουλειά, δεν προλαβαίνω. Δεν προλαβαίνουμε τις καθημερινές να τα πάμε τα παιδιά μας σε αθλήματα. Τώρα, χωρίς να θέλω να πω κάτι, για μένα ο αθλητισμός είναι πιο σημαντικός από να μάθουν ένα όργανο μουσικής ή να μάθουν μια ξένη γλώσσα. Γιατί είναι στάση ζωής. Είναι τρόπος ζωής που θα μας προσφέρει υγεία σωματική. Γιατί αν δεν έχουμε την υγεία μας τη σωματική και την ψυχική κατ' επέκταση, δεν θα μπορέσουμε ποτέ να χρησιμοποιήσουμε τη γλώσσα ή το όργανο που μάθαμε κάπου. Άρα λοιπόν, αν εμείς βάλουμε σαν βάση τον αθλητισμό και μια ισορροπημένη διατροφή στην καθημερινότητά μας και όχι μία φορά το Σαββατοκύριακο που θα φάω κάτι απ' έξω να είναι το junk food, δεν πειράζει. Αν τα έχω τα άλλα σε καθημερινή βάση, θα είμαστε απολύτως υγιείς και θα έχουμε μακροβιότητα χωρίς προβλήματα. Έσω-έξω κιόλας. Μέσα και έξω. Σε ένα παιδί ή σε έναν άνθρωπο που βιώνει μια διατροφική διαταραχή, ποιοι είναι οι άνθρωποι εκείνοι στους οποίους θα πρέπει να απευθυνθεί, είτε το ίδιο, αν είναι ενήλικο, είτε οι γονείς του? Λοιπόν, το παιδί δεν θα μιλήσει εύκολα. Αλλά εμείς που μεγαλώνουμε τα παιδιά μας, πρέπει να καταλαβαίνουμε και όταν δεν μιλάει. Με τα δείγματα που είπαμε πριν. Άρα ο πρώτος που θα πρέπει να μιλήσει κανονικά είναι ο γονιός. Το αποκούμπι ενός παιδιού είναι ο γονιός. Εκεί θα πρέπει να πει μαμά, ξέρεις, κάνω αυτό. Μπαμπά, κάνω εκείνο. Πες ότι το παιδί όμως δεν είναι εξωστρεφές, γιατί είναι και ηλικίες δύσκολες. Ναι. Όταν ο γονιός το εντοπίσει, σε ποιον θα πρέπει να απευθυνθεί, γιατί δεν είναι μόνο ο διατροφολόγος. Όχι, βέβαια. Πρωτίστως είναι ο ψυχολόγος. Σε αυτές τις περιπτώσεις απευθυνόμαστε πρώτα σε ψυχολόγο ή σε ψυχίατρο που να είναι ειδικότητες κοντά, μα να υπάρχει μια εξειδίκευση στις διατροφικές διαταραχές. Έτσι, γιατί και οι ψυχολόγοι και οι ψυχίατροι δεν σημαίνει ότι έχουν εντρυφήσει σε όλα τα θέματα το ίδιο. Αλλά είναι καταστάσεις που μπορεί να χρειαστούν και μια αγωγή από πίσω. Οπότε να μην φοβηθούμε αν θα χρειαστεί και ο ψυχίατρος. Δεν είναι γιατί θα μας πούν ότι είναι για κάτι πιο σοβαρό, είναι γιατί μπορεί να χρειαστεί μια φαρμακευτική αγωγή, αντικαταθλιπτική συνήθως, για αυτές τις καταστάσεις. Ο διαιτολόγος είναι υποστηρικτικός και κυρίως είναι υποστηρικτικός για να βοηθήσουμε το παιδί να ξέρει ότι θα φάει ό,τι χρειάζεται. Καμιά φορά στην ανορεξία κιόλας ο φόβος είναι μη βάλουν κιλά.
εκεί θα πρέπει να πάμε με τα νερά τους. Δηλαδή θα συμφωνήσουμε στην αρχή, δεν θα είναι ο στόχος του γονέα και αντίστοιχα του διαιτολόγου να φορτώσουμε κιλά απότομα, γιατί καταρχάς δεν μπορεί να ανταποκριθεί το σώμα. Όταν η καρδιά έχει λειτουργήσει για 15 μήνες για τα 35 κιλά, δεν μπορούμε σε ένα μήνα να πάμε να δώσουμε 10 κιλά σε έναν άνθρωπο. Δεν μπορεί να στείλει με τον ίδιο ρυθμό αίμα στα αγγεία. Είναι πράγματα που δεν τα σκεφτόμαστε, γιατί και οι γονείς στο άγχος μας να καλύψουμε το πρόβλημα, να βάλει κιλά το παιδί ή να φάει πολύ το παιδί. Δεν μπορεί να γίνει όμως γρήγορα. Θέλει ένα συγκεκριμένο ρυθμό και κυρίως θέλει να κερδίσουμε την εμπιστοσύνη του παιδιού που έχει αυτό το πρόβλημα. Να το καθησυχάσουμε και να του πούμε, ξέρεις, δεν θέλεις να βάλεις κιλά. Θα τρώσεις ισορροπημένα όμως 5 πράγματα που θα σου προσφέρουν υγεία, που θα σου δώσουν τις βιταμίνες που χρειάζεσαι, για να μπορέσεις σιγά σιγά να σταθείς στα πόδια σου. Και σιγά σιγά βρίσκουμε το ρυθμό. Δεδομένου ότι δεν έχουν όλη την οικονομική δυνατότητα να επισκεφθούν ένα διαιτολόγο ή διατροφολόγο. Και υπάρχει αυτό το περίφημο Google, ας πούμε. Είναι τελικά υπερεκτιμημένοι οι διατροφολόγοι. Τι συμβαίνει στην περίπτωση που κάποιος δεν έχει την οικονομική δυνατότητα, και να πούμε ότι υπάρχουν και διάφορες, ας πούμε, καταστάσεις που χρήζουν ειδικού χειρισμού. Οι διαβητικοί, άνθρωποι που πάσχουν από κοιλιοκάκι ή που έχουν δυσανεξίες, οι οποίες τελικά είναι επιβλαβείς. Πώς μπορεί λοιπόν ένας άνθρωπος που δεν μπορεί να έχει πρόσβαση σε διατροφολόγο, διότι δεν του το επιτρέπει το οικονομικό του στάτους, να τρέφεται σωστά? Λοιπόν, πάμε να δούμε καταρχάς αυτό με την πληροφόρηση που είπες. Είμαστε πολύ τυχεροί στην εποχή μας, γιατί και εμείς οι ίδιοι οι διαιτολόγοι, για κάποια πληροφορία που θέλουμε πιο περίεργη, πιο σπάνια, θα ανατρέξουμε στο διαδίκτυο, απλώς ξέρουμε πού να ανατρέξουμε. Αυτή είναι η διαφορά σε σχέση με έναν άνθρωπο που μπαίνει σε αυτή την πληροφόρηση και διαβάζει 15.000 άρθρα και τελικά είναι και κάποια αντικρουόμενα, οπότε σου λέει, μα καλά, ποια οδηγία θα ακολουθήσω εγώ? Να πούμε βέβαια ότι στις δημόσιες δομές υπάρχουν ειδικοί. Δηλαδή στα δημόσια νοσοκομεία υπάρχουν διαιτολόγοι οι οποίοι ίσως είναι και εξειδικευμένοι για κάποιες παθολογικές καταστάσεις και μπορούν περίφημα να μας καθοδηγήσουν. Και υπάρχουν και νοσοκομεία, τώρα να μην τα αναφέρω, του δημοσίου, αλλά που είναι πολύ καλά οργανωμένα το διαιτολογικό τους τμήμα και μπορούν να προσφέρουν όλες τις υπηρεσίες. Καλά, προφανώς για τα παιδιά μας το πρώτο βήμα είναι να πάμε σε ένα νοσοκομείο παιδιών, μας έρχονται σίγουρα στο μυαλό κάποια, οπότε αν θα βρούμε κάτι, θα εντοπίσουμε, θα επισκεφτούμε εκεί τον παιδίατρο. Ίσως για τα παιδιά ακόμη και τις διατροφικές διαταραχές, η επικοινωνία μας η πρώτη να είναι με έναν παιδίατρο και να πούμε, ξέρεις, κάνει αυτό το παιδί, τι θα κάνω? Σίγουρα θα μας δώσουν μια καθοδήγηση, είτε για τον ψυχολόγο τον κατάλληλο, είτε για κάποιο νοσοκομείο που μπορεί να έχει και πρωτόκολλα επιστημονικά ή ερευνητικά. Οπότε να δεχτούμε να μπούμε σε μια ερευνητική ομάδα για να δούμε αν μια θεραπεία δουλεύει καλύτερα ή όχι. Δεν είναι κακό αυτό να προσφέρουμε και στην επιστήμη συγχρόνως, να αποδεχτούμε δηλαδή να δουλέψουμε κάποια πράγματα. Αλλά το πρώτο βήμα είναι να το καταλάβει ο γονέας, είτε γιατί θα μας το πει το παιδί, είτε γιατί θα δούμε τα δείγματα. Και το δεύτερο είναι να απευθυνθούμε σε κάποιον ειδικό. Θα έλεγα ότι στις διατροφικές διαταραχές, καλό είναι να απευθυνθούμε σε έναν γιατρό. Ο παιδίατρος ίσως είναι το πρώτο βήμα και από εκεί και πέρα υπάρχει μια καθοδήγηση αντίστοιχη για να μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε. Ο διαιτολόγος είναι υποστηρικτικός. Δηλαδή το να πούμε εμείς στο παιδί καμιά φορά πιες αυτό ή φάει εκείνο, δεν θα μας ακούσει, γιατί θα μας πει καλά, και τι ξέρεις εσύ? Που μπορεί να είναι σωστό αυτό που προτείνουμε, αλλά επειδή δεν είμαστε ο ειδικός, δεν θα μας λάβει υπόψη. Οπότε έρχεται και η δουλειά του διαιτολόγου και σίγουρα να σχεδιάσει και ένα διαιτολόγιο που θα καλύψει τις ανάγκες. Έρχεται και ολοκληρώνεται. Και κλείνει, και έτσι θα γίνει σωστά η αντιμετώπιση. Εδώ θέλει λίγο προσοχή, γιατί οι διατροφικές διαταραχές καμιά φορά λένε θεραπεύτικα. Σαν ορισμός, δεν ξέρω αν μπορεί, δεν είναι μια πάθηση, μια ίωση για να πούμε ότι θεραπευτήκαμε και αποκτήσαμε ανοσία. Εγώ μπορώ να πω από προσωπική εμπειρία πάντως ότι είναι κάτι που έχω μάθει να διαχειρίζομαι. Δεν είναι κάτι που έχω αποβάλει από την ψυχή μου, γιατί τουλάχιστον σε μένα δεν έχει λειτουργήσει έτσι. Μαθαίνω να ζω με αυτό διαχειρίζοντάς το. Αυτό είναι και αυτό που φαίνεται βιβλιογραφικά ότι ισχύει σε αυτές τις περιπτώσεις, και γι' αυτό μπορεί να υπάρχουν και υποτροπιάζουσες καταστάσεις. Και μπορεί στις 10 φορές που στεναχωρηθήκαμε να μην ξεσπάσαμε στο φαγητό, θα έρθει η 11η που θα ξεσπάσουμε. Και το θέμα είναι πώς θα το μαζέψουμε μετά. Εκεί έχει γίνει η δουλειά ενός ψυχολόγου, να μπορέσει στον άνθρωπο να προσφέρει εργαλεία αντιμετώπισης των καταστάσεων κρίσης, αν μπορούμε να το πούμε έτσι. Άρα και το κομμάτι της διατροφής, εντάξει, έρχεται υποστηρικτικά, αλλά σε αυτές τις περιπτώσεις είμαστε υποστήριξη, δεν είμαστε ο τρόπος αντιμετώπισης, γιατί η αιτία
δεν είναι το κακό φαγητό. Η αιτία είναι εσωτερική, ψυχική, που ξεσπάμε στο φαγητό. Εγώ που σας έχω και τους δύο πάντως δίπλα μου, έχω κάνει τεράστια πρόοδο και το λέω γιατί πάρα πολλά παιδιά μου στέλνουν μηνύματα, επικοινωνούν μαζί μου, γιατί είμαι ένας άνθρωπος που έχει μιλήσει ανοιχτά γι' αυτό και θεωρώ ότι πρέπει να μιλάμε ανοιχτά για αυτά τα πράγματα για να ξορκίζουμε το στίγμα. Ακριβώς. Και να προχωράμε. Και να το αντιμετωπίζουμε. Ακριβώς. Και να μην νιώθουμε ότι είμαστε οι μόνοι που το περνάμε όσο το περνάμε. Γιατί είναι πολύ μοναχικό και πολύ σκοτεινό. Και γι' αυτό ήθελα να πω ότι άμα κάποιος ψάξει τα στατιστικά, θα δει ότι η ανορεξία είναι γύρω στο 0,5 με 2% του πληθυσμού πιο συχνά στις κοπέλες. Εγώ διαφωνώ, θεωρώ ότι είναι λίγο παραπάνω τα πράγματα. Γιατί αν δούμε τα στατιστικά του βάρους των παιδιών, το 9,2% είναι λιποβαρές σε παιδικές ηλικίες. Θα μου πεις, είναι δείγμα ότι θα γίνει ανορεξικό ένα παιδί? Όχι, γιατί μπορεί να βάλει κιλά μετά. Όμως το 0,5 με 2% που είναι ανορεξικός κάποιος μπορεί να συνδέεται με ένα ποσοστό χαμηλού βάρου σε παιδική ηλικία. Ή υπέρβαρου, γιατί καμιά φορά και τα υπέρβαρα παιδάκια στην εφηβεία μπορεί να εξελιχθούν σε ανορεξικούς ακριβώς γιατί θέλουν να ξορκίσουν το υπέρβαρο που είχαν σε παιδικές ηλικίες. Πάντως το βασικότερο είναι να θωρακίσουμε ψυχικά τα παιδιά μας, γιατί αυτό που θα αντιμετωπίσουν στο σχολείο, λέμε εντάξει, bullying, κατακραυγή κλπ. Αυτό είναι όμως και στην κοινωνία μετά. Δηλαδή το να πάρουμε το παιδί μας και να το αλλάξουμε σχολείο γιατί κάποιος του είπε ότι έχεις παραπάνω κιλά ή πως είσαι έτσι αδύνατο κοκαλιάρικο. Δεν είναι η λύση. Η λύση είναι όταν είναι σε αυτό το περιβάλλον να γίνει αρκετά δυνατό για να μπορέσει να το αντιμετωπίσει κατάμετρα. Δυστυχώς αυτή είναι η κοινωνία που ζούμε και έχουμε εργαλεία για να την κάνουμε καλύτερη. Απλά πρέπει να το θέλουμε. Θα ήθελα, έτσι πρωτού σε αποχαιρετήσω, να μοιραστείς μαζί μας το πώς αισθάνεσαι για ένα εγχείρημα όπως το γήπεδο ζωής, το οποίο έχει στόχο να εμπνεύσει, να θέσει τις βάσεις έτσι ώστε τα παιδιά να ακολουθήσουν αυτό που θέλουν, αλλά για να ακολουθήσουν αυτό που θέλουν θα πρέπει πρωτίστως να έχουν καλή υγεία. Και η υγεία είναι σε έναν πολύ δυνατό εσωτερικό σκελετό. Μιλάω για την ψυχή τους. Εννοείται. Πώς σε κάνει να αισθάνεσαι? Είναι μεγάλη μου χαρά που συμμετέχω σε αυτό το εγχείρημα και όταν με πήρες τηλέφωνο και με το συζήτησες ένιωσα, λέω εντάξει, δεν μπορούσε να έρθει κάτι καλύτερο, γιατί πραγματικά τη δουλειά που διάλεξα, γιατί καμιά φορά με ρωτάνε πώς διάλεξες. Εγώ ξεκίνησα από άλλο κλάδο. Κατέληξα όμως και ακολούθησα αυτό που αγαπούσα, γιατί θεωρώ τη διατροφή ότι ανήκει στην πρόληψη αντιμετώπισης παθολογικών καταστάσεων. Αν προσέξουμε με το φαγητό μας, δεν θα χρειαστούμε ποτέ να πάρουμε φάρμακο για την υπέρταση ή για τη χολυστερίνη. Τώρα το λέω πολύ απλά, όμως ο αθλητισμός, όπως είπα πριν, και η διατροφή είναι άρρηκτα συνδεδεμένα μεταξύ τους για να χτίσουμε βάσεις για υγιή ζωή. Δεν μπορεί λοιπόν να έρθει κάτι καλύτερο από ένα μέρος που θα μας προσφέρει τις δυνατότητες να έχουμε και τα δύο, να είμαστε θωρακισμένοι σαν άνθρωποι. Άρα λοιπόν, όταν σε ένα χώρο ξέρω ότι το παιδί μου θα βρει και τον αθλητισμό, θα βρει και τη σωστή συμβουλή, δεν μπορώ να νιώθω μεγαλύτερη ασφάλεια. Δεν υπάρχει κάτι πιο δυνατό να προσφέρουμε στα παιδιά μας από αθλητισμό και πληροφόρηση για την υγεία του, και έτσι θα γίνει και ένας ενήλικας εσωτερικά δυνατός και σωματικά δυνατός. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτήν την κουβέντα, γιατί τη θεωρώ προσωπικά πολύ σημαντική, πάρα πολύ σημαντική. Μακάρι να ήξερα όλα αυτά νωρίτερα, ας πούμε, ή μακάρι να τα ήξεραν οι γονείς μου, έτσι ώστε να μην είχα μπει κι εγώ ποτέ στην ηλικία των 15 ετών σε αυτό το πάρα πολύ σκοτεινό και μοναχικό τούνελ που λέγεται νευρική ανορεξία. Και μακάρι να ήξερα πόσο σημαντικό ρόλο παίζει η διατροφή και να είχα σταματήσει πολύ νωρίτερα να παλεύω με αυτούς τους δαίμονες. Να είχα βάλει τον αθλητισμό νωρίτερα και πιο ενεργά στη ζωή μου. Δηλαδή θεωρώ ότι αυτή η συζήτηση είναι πολύτιμη για όλους, ασχέτως ηλικίας. Για όλους, ασχέτως ηλικίας. Για τους γονείς κυρίως. Εγώ εμένω και μπορεί κάποιος να πει ότι είμαι υπερβολική, αλλά τα παιδιά, ό,τι και αν τους πούμε, δεν θα μπορέσουν να το εφαρμόσουν. Οι γονείς ευθύνονται για το τι κάνουν τα παιδιά τους. Τι εννοώ, αν έρθει εμένα ένα παιδάκι να μου ζητήσει μια συμβουλή 10 χρονών, θα του πω φάει 3 φρούτα τη μέρα. Αν δεν υπάρχουν στο σπίτι, θα τα φάει. Σωστό. Άρα λοιπόν, οι γονείς είμαστε αυτοί που θα χτίσουμε το μέλλον των παιδιών μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Χάρηκα πολύ που τα είπαμε. Και εμείς. Καλή συνέχεια στο έργο σου. Και εσείς στο δικό σας, που είναι και πολύ σημαντικό και περιμένουμε πώς και πώς.